Καλησπέρα. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω ευχαριστώντας τους διοργανωτές για την πρόσκλησή τους, καθώς και όλους τους συνομιλητές στο πάνελ μου και τους προηγούμενους και όλους εσάς που είστε ηγέτες της βιώσιμης ανάπτυξης στην Ελλάδα. Ονομάζομαι Ελευθέριος Ζαχαράκης, έχω τη βάση μου στην Στοκχόλμη και εκπροσωπώ το International Wellbeing Institute που έχει έδρα τη Νέα Υόρκη. Το 1948, ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας ουσιαστικά έδωσε την ετυμολογία στο τι είναι η υγεία. Κάτι το οποίο, ιδίως στα χρόνια της πανδημίας, μας απασχόλησε πάρα πολύ να του δώσουμε μια συγκεκριμένη ερμηνεία. Και προφανώς δεν είναι η απουσία της ασθένειας ή οποιασδήποτε αναπηρίας, αλλά είναι ουσιαστικά η πλήρης φυσική, ψυχική και κοινωνική ευεξία. Το ερώτημα από πάρα πολλούς μετόχους, από εργαζομένους, από καταναλωτές, είναι το τι κάνετε εσείς για την υγεία μου. Συγκεκριμένα μπορούμε να την αναλύσουμε το τι κάνεις για την οικογένειά μου, για τον πλανήτη μου, για τη χώρα μου, για την βιοποικιλότητά μου. Και ουσιαστικά το International Wellbeing Institute είναι η αρχή για να ασχοληθεί με την βιώσιμη ανάπτυξη και να βάλει μπροστά την υγεία. Έχουμε συγκεκριμένα παραδείγματα από τους πελάτες μας διεθνώς και όταν δουλεύουν με Well, τα πράγματα δουλεύουν πολύ καλά. Συγκεκριμένα παραδείγματα από την ήπειρό μας στην Ευρώπη, από διεθνές εταιρείες που έχουν χρησιμοποιήσει τα στάνταρ μας, έχουν δει και μετρήσει με συγκεκριμένα στοιχεία πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει θετικά την οικονομική τους δυνατότητα. Αυτό επίσης μπορεί να είναι περαιτέρω όχι μόνο στα κτίρια γραφείων, αλλά ακόμη και στις κατοικίες που μιλήσαμε νωρίτερα. Γενικότερα, είτε εμπορικά, είτε κατοικίες ή ακαδημαϊκά κτίρια και χρήσεις, έχει φανεί ότι βάζοντας την υγεία των ανθρώπων μπροστά, είναι κάτι το οποίο έχει αξία και επιφέρει αποτέλεσμα. Το International Wellbeing Institute είναι η αρχή που προάγει την υγεία και ευεξία στα κτίρια, αλλά και τους οργανισμούς και τις κοινωνίες. Η αποστολή μας είναι να είμαστε ηγέτες στο κίνημα της διεθνής ανάπτυξης και βάζοντας τους ανθρώπους μπροστά στις αποφάσεις και στον πολιτισμό. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτά, πρόσφατα πήραμε την απόφαση να ευθυγραμμίσουμε το Well μαζί με τα παγκόσμια πλαίσια βιώσιμης ανάπτυξης και πιστοποίησης. Το Well είναι μια βιβλιοθήκη, είναι ένας οδηγός, ένας χάρτης από 500 στρατηγικές και παραπάνω, οι οποίες χρησιμοποιούνται από οργανισμούς και εταιρείες για να βάλουν τον άνθρωπο μπροστά όσον αφορά πολιτικές και οικονομικές αποφάσεις. Το Well είναι ευέλικτο και κάθε οργανισμός είναι πολύ διαφορετικός. Γι' αυτόν τον λόγο, ένας οργανισμός μπορεί ουσιαστικά να θέσει συγκεκριμένους στόχους, να ασχοληθεί με την ποικιλία, diversity, equity και inclusion, με τη βιώσιμη ανάπτυξη στο περιβάλλον, αλλά ακόμη και να προωθήσει στοιχεία που οι προηγούμενοι ομιλητές έχουν ομιλήσει για αναπτύξη, όπως για παράδειγμα το περιβάλλον και η ποιότητα του αέρα και των υπόλοιπων στοιχείων, με πολύ συγκεκριμένες στρατηγικές. Όπως προανέφερα, κάθε οργανισμός είναι πάρα πολύ συγκεκριμένος και με βάση επιστημονικά δεδομένα, το Well μπορεί να διευκρινίσει τους στόχους του κάθε οργανισμού από το να ξανανοίξουμε τα γραφεία και τα κτίρια μας μετά την πανδημία με ασφάλεια, με το να αξιοποιήσουμε τα ταλέντα μας που υπάρχει έλλειψη και ταυτόχρονα να βάλουμε στο κέντρο τους ανθρώπους και να μειώσουμε το στρες και το κάψιμο. Όπως προανέφερα, το Well στηρίζεται η δυναμική του στην ευελιξία του και ουσιαστικά είναι ο τρόπος για να μπορέσουμε να δουλέψουμε σε βάθος χρόνου με την ανάπτυξη των οργανισμών. Ένας οργανισμός, όταν ξεκινήσει να δουλεύει με το Well, ουσιαστικά
μπορεί να βρει τι είναι αυτό που του ταιριάζει και ουσιαστικά να βάλει στόχους βάσει στα συγκεκριμένα επιμέρους τμήματα του συγκεκριμένου γραφήματος. Πια έχουμε καταλάβει ότι η υγεία, βγαίνοντας από την πανδημία, έχει πολύ μεγάλη αξία, όχι μόνο για τους ανθρώπους, αλλά για τους ίδιους τους οργανισμούς, τις εταιρείες, καθώς και την κοινωνία. Τρανό παράδειγμα είναι ότι τουλάχιστον 70 από τις εταιρείες που είναι μέλη του Fortune 500 χρησιμοποιούν το Well για να αναπτύξουν τις στρατηγικές τους και ουσιαστικά να κάνουν αναφορά της εταιρικής τους ευθύνης και να το συνδέσουν με πράσινα, κοινωνικά, ομόλογα ή δάνεια, καθώς επίσης και βιώσιμα δάνεια και ομόλογα που είναι σε μεγαλύτερη ευχέρεια και ουσιαστικά ευελιξία. Αυτό που κάνουμε όταν ξεκινούμε να δουλεύουμε με Well, με τους πελάτες μας, είναι ουσιαστικά να δούμε πώς το Well μπορεί να χρησιμοποιεί ως governance στο ESG για επιμέρους χρήση στο μέλλον. Ουσιαστικά θέτουμε το framework, το πλαίσιο, πώς να διευκρινίσουμε τους συγκεκριμένους ρόλους, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι κανένας από τους στόχους που χρησιμοποιούμε και που θέτουμε μαζί με τους πελάτες μας δεν χρησιμοποιείται και δεν ουσιαστικά στηρίζεται. Ουσιαστικά ξεκινάμε βάζοντας συγκεκριμένους στόχους, ουσιαστικά διευκρινίζοντας τους στόχους που είναι σημαντικοί για την κάθε εταιρεία και στη συνέχεια μέσα από το Well και τις 500 και πλέον στρατηγικές τις βάζουμε με συγκεκριμένο τρόπο και μπορούμε ουσιαστικά μέσα από αυτούς τους δείκτες να αρχίσουμε σε βάθος χρόνου να τις μετράμε. Μετρώντας τα αποτελέσματα, είναι ο μοναδικός τρόπος για να δεις την επιρροή που έχεις σε σύνολο ανθρώπων, σε οργανισμούς και στην κοινωνία. Μπορείς ουσιαστικά να δουλέψεις σε επιμέρους στόχους, όπως για παράδειγμα το πώς μπορείς να δουλέψεις με τις πολιτικές σου, το πώς μπορείς να δουλέψεις με έξυπνα κτίρια, καθώς και πώς μπορείς να δουλέψεις με την κοινωνική βιωσιμότητα. Και το σημαντικότερο είναι να μπορέσεις να το επικοινωνήσεις εξωτερικά, αλλά και να το επικοινωνήσεις εσωτερικά και να δεις την πρόοδό σου σε βάθος χρόνου. Το θέμα της υγείας για εμάς, στο Well, έχει δείξει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα τελευταία χρόνια στην περιοχή της ΕΜΕΑ έχουμε πάνω από 3,5 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα που χρησιμοποιούν Well, με επίπτωση σε εκατομμύρια ανθρώπους, σε 58 χώρες σε αυτή την περιοχή και παγκοσμίως πάνω από 375 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Στην Ελλάδα είμαστε πολύ χαρούμενοι να έχουμε κάποια εμφανή project που έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν το σύστημά μας και είμαστε περήφανοι και στηρίζουμε τις προσπάθειες αυτές. Θα ήθελα να ολοκληρώσω με ότι όλα αυτά οφείλονται ουσιαστικά σε εσάς, στις εταιρείες σας και προσωπικά στον καθένα που ουσιαστικά ενδιαφέρεται για αυτό το θέμα, βάζοντας τον εαυτό του μπροστά. Το Well δεν είναι απλά μια πιστοποίηση, δεν είναι ένας προορισμός, είναι ένα ταξίδι, το πώς μπορεί ο καθένας να χρησιμοποιήσει αυτές τις στρατηγικές στον εαυτό του και στην εταιρεία του και πραγματικά στην κοινωνία του για να μπορέσει ουσιαστικά να εναρμονίσει τη βιωσιμότητα και να τοποθετήσει τον άνθρωπο στο κέντρο. Ευχαριστώ πολύ.